Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stick Wars Legacy και αυτό θα είναι το Part 2. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι αυτό το παιχνίδι, μπορείτε να δείτε το προηγούμενο βίντεο Stick Wars Legacy. Θα παίξουμε το κανονικό και θα συνεχίσουμε την εκστρατεία. Είχαμε σκοτώσει τους Magic Kill και τώρα είμαστε στο Birdland. Απελευθερώστε το Birdland. Okay. Παίρνουμε miners. Τους βοηθάμε να κάνουν mine πιο γρήγορα. Οκ, έχουν πάρει αυτή η σπαθιά. Εμείς θα πάρουμε δύο archers. Αυτοί παίρνουν και archers, οκ. Παίρνω τότε κι εγώ swordwards, άμα θυμάμαι καλά πως λέγονται. Όχι, μας κάνουν επίθεση. Attack. Αντία, πώς αυτόν. Έλα εδώ. Χαχαχα. Οκ, πάμε defense. Γρήγορα. Όχι παιδιά, θα πάρουμε μάγο. Ρε, αυτοί δεν συμμορφώνονται, θέλουν πάρα πολύ beef. Στο καλό σου. Οκ, έρχεται ο μάχος και νάτος. Εγώ θέλω να έχω το control του. Τώρα βγάζουμε έναν τέτοιο και άλλο ένα τέτοιο. Αυτά λέγονται minions. Και με αυτό μπορούμε να τους κάνουμε έτσι στα μούτρα. Για να δω. Οκ. Θα πάρουμε και άλλους archers. Και άλλος archer. Νομίζω είμαστε έτοιμοι για attack. Φίλε, πότε θα φύγει αυτό? Άντε επιτέλους, τώρα πάμε για attack. Πάμε γιόλο. Another one. Και τι με νοιάζει πως τώρα ενισχύσεις ρε μπρο. Δείτε τι μπορώ να τους κάνω. Πολύ απλά.
Άντε γεια. Easy win. Victory. Θα κάνουμε upgrade αυτό εδώ και τον Άρτσιντον του κάστρου. Οκ. Οκ, πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Οκ, παιδιά, τα αστεράκια θα τα κάνουμε στο τέλος. Οκ, μισό μία. Οκ, παιδιά, γύρισα. Θα κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο που θα παίζουμε τα αστεράκια επειδή θα ξεκλειδώνουμε καινούρια. Και αυτό εδώ πέρα το θαυμαστικό και το άλλο και αυτό. Οκ, τώρα εμείς θα πάμε εδώ πέρα. Απελευθερώσε το West Wind. Οι Άρτσιντον συμμάχισαν με τους Σπέρτον ως τυραννικοί ηγεμόνες των κατοικών του West Wind. Απελευθερώστε αυτήν την ουδέτερη χώρα. Πώς τα γαλμάτες. Καλά, εντάξει. Όχι, το έχουμε. Παίρνω Archer. Οκ. Θα πάρουμε και αυτούς με τα σπαθιά. Δεν πατιέται μπρο. Θα πάρω έναν σπέρτεν και έναν σπαθί. Όχι παιδιά, τώρα πατάω παύση επειδή θα βγει πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο μάλλον. Όπως το προηγούμενο που βγήκε μισή ώρα. Γι' αυτό πατάω παύση και όταν έρθω σε μια μεγάλη θέση θα το ξανακάνω. Θα πατήσω play. Οκ, παιδιά, μας έρχονται. Attack. Οκ, θα είναι εύκολο αυτό. Επειδή είμαστε πάρα πολλοί. Αλλά φέραν κι άλλον. Από ό,τι βλέπετε, αλλά δεν πειράζει. Θα τον κυνηγήσουμε. Όχι, νομίζω το έχουμε. Ok, defense. Γρήγορα. Under the fort. Θα πάρουμε πολλούς archers και άλλους 4 swordwards. Ok, defend. Οκ, έχουν πεθάνει πιο πολύ, γι' αυτό τώρα θα πάρουμε μόλις 3 miners και μερικούς swordwards.
Τελικά δεν θα πάρουμε 3, θα κρατήσουμε 4, επειδή από ό,τι βλέπω σιγά σιγά μας τελειώνει το gold. Οκ, ήρθε η ώρα να κάνουμε επίθεση, μας είπε αυτός ο μάγος. Οκ. Την πειράσαμε αυτή την πίστα. Θα κάνουμε upgrade το μέγεθος του αγάλματος και την κορώνα του αγάλματος. Ωραία, έτοιμο. Δεύτερο αστεράκι. Οκ. Πάμε εδώ. Ερημότοποι. Λένε πως οι γηγενείς των ερημότοπων είναι τέρατα γιγαντιαίων διαστάσεων. Πες μου τι είναι αυτό που νομίζεις. Οκ. Δεν έχουμε φτάσει στο τελευταίο battle. Αλλά οκ. Ή μήπως φτάσουμε στο τελευταίο battle. Δεν νομίζω. Οκ, παιδιά, ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πάρουμε πάρα πολλούς archers. Μας έρχονται ρε. Μπρο. Under Fortress ρε. Όχι, bro defense, δεν γίνεται. Να μας καταστρέψει το άγαλμα. Μπρο, μας παμάρει. Πότε θα ψοφισάτε επιτέλους. Ναι, γιατί σας λέω ότι θέλουμε πολλούς archers. Μας έρχεται κι άλλος. Εντάξει ρε, δεν το έχουμε. Κάνε γρήγορα attack. Α, χέσει και πάνω του. Defense. Οκ, νομίζω ότι έτσι μπορούμε να τους αποφεύγουμε. Πήγαινε under the fortress για να κάνω το hit. Οκ. Οκ, πες να χιλάρω ένα full. Τώρα τους βγάζω στο defend.
λέτε να πάμε για tag. Αλλά έχουμε λίγους archers.